η Πέπα το πουτανάκι. Και αυτός είναι ο μαλάκας ο αδερφός μου. Αυτή είναι η πουτάνα η μάνα μου. Και αυτός ο καριόλης ο πατέρας μου. Πέπα το πουτανάκι. Στην πισίνα. Η Πέπα και η οικογένεια της πήγανε στην πισίνα. Με λίγα λόγια θα γίνει της πουτάνας το κάγκελο. Ο χοντρός μπαμπάς φοράει το μαγιό του, η μαμά πουτανίτσα φοράει επίσης το μαγιό της. Και το πουτανάκι η Πέπα φοράει το baby doll της. Άντε ρε πούστη, όλοι εσένα περιμένουμε. Ο Τζόρτζ φοράει το δικό του μαγιό. Πέπα, Τζόρτζ, αφήστε τον μπαμπά να σας την φορέσει. Σαν αρχίδια μοιάζουνε. Τα χίσια μου πάτησα και βγήκες έτσι. Σαν μαλάκας είναι. Ωραία, τώρα μπορούμε να μπούμε στο νερό. Ζήτω! Σας είπα ότι έχει αυτισμό. Τι θες από μένα, γαμώ το σπίτι σου? Γιατί δεν έκανε έκτρωση η μάνα σου, γαμώ? Τι το έπιασε πάλι το κολόπεδο? Σαν μουνί κλαίει. Δεν ξέρω. Τι πλατζουρίζεις ρε χαμενό προφυλακτικό? Να και τα Playboy κουνέλια, πάνε έτοιμοι για όρια. Γεια σου Ρεβέκα. Γεια σε όλους. Ρίτσαρντ, κρατήσου από τη σανίδα για να μάθεις να χτυπάς καλά τα πόδια σου. Τζόρτζ, θες να χτυπήσεις κι εσύ τα πόδια σου? Κάβλωσα, η αλήθεια είναι. Τα μεγάλα παιδιά κάνουνε μόνο σεξ. Είμαστε πολύ καλές στο κολύμπι. Ξέρω να κάνω καλές πίπες, μπορώ να σου μάθω αν θες. Έτσι Ρεβέκα. Ναι. Ο Ρίτσαρντ έχει ένα μικρό ψεύτικο ποτιστήρι. Σταμάτα μη σε γαμίσω. Πω, το ποτιστήρι του Ρίτσαρντ έπεσε μέσα στην πισίνα. Γιατί κλαίει το μαλακισμένο σου μωρί κουνέλα? Λυπάμαι, Ρίτσαρντ. Δεν μπορώ να το πιάσω. Είναι πολύ βαθιά, δυστυχώς. Μάμα. Μην απευθύνεσαι σε μένα, κολόπεδο. Ούτε εγώ μπορώ να κολυμπήσω κάτω από το νερό. Ρε γαμώ το σπίτι μου που έμπλεξα. Ορίστε, να το. Στο σπίτι μετά θα στο ρουφήξω.